Γεια σας. Σήμερα θα δούμε αναλυτικά το νέο Remington V3 Pro. Η αμερικάνικη εταιρεία, κάθε μοντέλο που έχει βγάλει, έχει αφήσει τη δική του ιστορία, έχει γράψει τη δική του ιστορία. 870 αξιοπιστία, 1100 αξεπέραστη του φεκιά, 1187 η εξέλιξη των μηχανισμών αερίων και τώρα V3, ο μηχανισμός αερίων του μέλλοντος. Θα δούμε λοιπόν αναλυτικά το V3, το οποίο βγαίνει σε δύο εκδόσεις, βγαίνει στην έκδοση Field και στην έκδοση Compact. Θα το δούμε αναλυτικά και βέβαια αυτό που θα μείνουμε παραπάνω για να αναλύσουμε είναι το πώς λειτουργεί ο μηχανισμός αερίων, γιατί πραγματικά το σύστημα αυτό αποτελεί το μέλλον. Οι αλλαγές που έκανε σε σχέση με το αρχικό V3 είναι ότι τα μεταλλικά μέρη τα έχει επικαλύψει με κεραμική βαφή, πράγμα που σημαίνει πολύ μεγάλη αντοχή στον χρόνο. Ας μην ξεχνάμε ότι πλέον όλα τα πολεμικά όπλα έχουν αυτή τη βαφή, κεραμική βαφή, για να αντέχουν στην τριβή, για να αντέχουν στις καταπονήσεις, για να αντέχουν στην υγρασία και γενικότερα είναι πιο ανθεκτική σαν βαφή. Όλα τα μεταλλικά μέρη λοιπόν στο νέο V3, το Pro, είναι με κεραμική βαφή. Η βάση είναι από αλουμίνιο, ερκάλ, ειδικός τύπος ερκάλ, και θα ξεκινήσουμε να βλέπουμε αναλυτικά ένα-ένα τα κομμάτια. Ξεκινώντας από τι άλλο, από την κάνη. Ούτως ή άλλως η Remington μας έχει συνηθίσει στις καλές τουφεκές. Ποιος δεν θυμάται, ποιος δεν ξέρει, ποιος δεν γνωρίζει την απίστευτη τουφεκιά του 1100 και ποιες εποχές. Ξεκινάμε λοιπόν από την κάνη. Να δούμε αναλυτικά τα τεχνικά χαρακτηριστικά της κάνης. Εσωτερικά η κάνη είναι αχρωμίωτη. Η εσωτερική διάμετρο του κυρίως τμήματος της κάνης είναι 18,6 χιλιοστά. Η θαλάμη έχει μήκος 76 χιλιοστά. Ο κόνος συναρμογής, το μήκος του κόνου συναρμογής είναι στα 6 εκατοστά, 60 χιλιοστά. Ακολουθεί την πεπατημένη Remington, δηλαδή καλή του φεκιά είναι πάντα καλή του φεκιά για τη Remington και αυτό είναι σε θέση να το γνωρίζουν όσοι έχουν τουφεκίσει με ένα τέτοιο όπλο. Αχρωμίωτο, με αυλαίο 18,6, με κόνο συναρμογής 6 εκατοστά, θαλάμη Magnum. Εδώ δεν έχουμε σφραγίδες δοκιμές αυτές που γνωρίζουμε σε ό,τι έχει να κάνει με τα ευρωπαϊκά όπλα, γιατί ισχύει μια διαφορετική νομοθεσία στην Αμερική που λέει ότι την ευθύνη, εάν συμβεί κάτι στο όπλο, την έχει ο κατασκευαστής. Το όπλο λοιπόν μπορεί να ρίξει και φυσίγια με ατσάλινα σκάγια και φυσίγια με ενισχυμένες πιέσεις με ένδειξη 1050. Είναι αχρωμίωτο εσωτερικά. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα τσοκ, έχουν μήκος, βιδώνουν εσωτερικά και έχουν μήκος 5 εκατοστά. Το όπλο συνοδεύουν 3 τσοκ. Η ρίγα, για να κλείσουμε με το θέμα της κάνης, έχει πάχος 6 χιλιοστά. Αυτά σε ό,τι έχει να κάνει με την κάνη του Remington του V3 του Pro. Βάση. Κεραμική βαφή και βλέπουμε εδώ ότι συγκριτικά με το V3 οι αλλαγές είναι οι εξής. Έχει μεγαλώσει το μοχλό όπλησης για να γίνεται ευκολότερα ο χειρισμός. Έχει μεγαλώσει το κουμπί για την αποθήκη. Το όπλο έχει και σύστημα cut-off στο κάτω μέρος. Το κλίστρο έχει περιστροφική κεφαλή, λειτουργεί με περιστροφική κεφαλή, δηλαδή μηχανικά περιστρέφεται η κεφαλή του κλίστρου και κλειδώνει σε ανάλογες εσοχές της βάσης. Η θαλάμη, η αποθήκη φυσικίων είναι μεταλλική. Κοντάκι και πάπια. Από συνθετικά μέρη. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει διαφορετική σχεδίαση. Δεν έχουμε κλασικές ψάθες. Έχουμε μια σαγρέ υφή, η οποία προσφέρει πολύ καλό κράτημα. Το ξεχωριστό με τα αμερικάνικα όπλα είναι το κοντάκι. Γενικότερα στα αμερικάνικα όπλα τα κοντάκια έχουν μικρό μήκος, μικρές διαστάσεις και δεν έχουν πολύ μεγάλο κάστ. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να ταιριάζει σε όλους. Αν επομίσετε ένα όπλο, κυρίως Remington, που ακολουθεί πιστά τη φιλοσοφία αυτή εδώ και πολλά χρόνια, θα διαπιστώσετε ότι σας ταιριάζει. Αυτό οφείλεται στο ότι είναι μικρές οι διαστάσεις του κοντακιού και έχει σχεδόν μηδενικό κάστ. Ψάθες λοιπόν
αν μπορούμε να τους πούμε ψάθες, ο νέος τρόπος χάραξης αυτός είναι σαγρέ, έτσι ώστε να μπορεί να παρέχει σταθερό κράτημα, ακόμα και αν το χέρι είναι βραγμένο. Τα πλαστικά είναι εξαιρετικής ποιότητας. Υπάρχει πέλμα ελαστικό, αλλά υπάρχουν διαθέσιμα και εξαρτήματα τα οποία μπορείτε να επιμικρύνετε το μήκος του κοντακίου, αν προσθέσετε αυτά στο πίσω μέρος. Υπάρχουν και ως εξτρά. Η σκανδαλοθήκη βλέπουμε ότι συγκρατείται στη βάση πάνω με 2 πύρους. Ένα και ένα 2 πύρους πάνω στη βάση. Η γραμμή σκόπευσης ξεκινάει με καμπύλη. Βλέπουμε ότι το όπλο στην πάνω μεριά εδώ έχει διαθέσιμες τρύπες που μπορούν να τοποθετηθούν βοηθητικά σκοπευτικά. Στην Ελλάδα βέβαια στο κυνήγι, για το κυνήγι αυτά απαγορεύονται, ωστόσο σε κάποιες χώρες επιτρέπονται. Οι βασικές διαφορές λοιπόν σε σχέση με το προηγούμενο μοντέλο, το V3, στο Pro, είναι η κεραμική βαφή, ο μεγάλος σε μέγεθος μοχλός όπλησης, το μεγάλο κουμπί στο πλάι για την αποθήκη των φυσικίων. Αυτές είναι οι βασικές αλλαγές. Μία άλλη σημαντική βασική αλλαγή είναι ότι πλέον υπάρχει δυνατότητα ενδιάμεσα στη βάση και στο κοντάκι να τοποθετηθούν φλάτζες, έτσι ώστε να αλλάξετε την κλίση στο κοντάκι, το πάνω και το κάτω δηλαδή, αλλά και το δεξιά-αριστερά, για να μπορείτε να το φέρετε στα μέτρα σας. Πλέον δηλαδή στο μοντέλο Pro υπάρχουν διαθέσιμες και φλάτζες αλλαγής κλίσεων. Να πάμε όμως στο σημαντικό, που είναι ο μηχανισμός αερίων. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι ουσιαστικά έχουμε ένα κλίστρο. Πώς λειτουργεί το σύστημα λοιπόν, πώς λειτουργεί το όπλο αυτό. Η λειτουργία του όπλου γίνεται με αυτούς τους 2 πύρους που βρίσκονται στην ουρά της κάνης, στο πίσω μέρος. Ουσιαστικά μέσα στη θαλάμη υπάρχουν τρύπες. Αναλόγως στο μήκος του φυσικίου, όταν μπαίνει μέσα, καλύπτει κάποιες από αυτές. Όταν λοιπόν έχουμε ένα φυσίκι 70 χιλιοστά, μένουν περισσότερες τρύπες ανοιχτές. Γιατί για να λειτουργήσει το όπλο χρειάζεται μεγαλύτερη ποσότητα αερίων. Εάν έχουμε ένα φυσίκι 76, Magnum δηλαδή, μένουν ανοιχτές λιγότερες τρύπες. Τα αέρια που χρειάζονται για να περάσουν, για να λειτουργήσει ο μηχανισμός, αρκούν. Άρα λοιπόν η ρύθμιση γίνεται από το μήκος του κάλικα του φυσικίου. Το πόσα αέρια θα περάσουν στο μηχανισμό. Ο μηχανισμός είναι αυτός εδώ. Τίποτα παραπάνω. Αυτές οι 2 μπάρες που βρίσκονται στο κάτω μέρος της ουράς από την κάνη. Αυτές οι 2 μπάρες. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο έχει απλοποιηθεί το σύστημα. Πλέον έχει λιγότερα εξαρτήματα και από ένα όπλο αδρανείας. Βασικά αυτό είναι το μέλλον στους μηχανισμούς αερίων. Δηλαδή προς τα εκεί θα πάει. Γιατί για χρόνια, αν θυμάστε παλαιότεροι κυρίως, από πού ξεκινήσαμε με τα όπλα αερίων, με τα στιχάκια, με να αλλάζουμε τα πιστόνια, με το να ρυθμίζουμε τη φορά του πιστονιού για να ρίξουμε μαλακά και σκληρά φυσίγια, ελαχιστοποίηση των εξαρτημάτων σταδιακά και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Ένα κλίστρο και ένα σύστημα στο κάτω μέρος της κάνης που αυτορυθμίζεται από μόνο του, ανάλογα το μήκος του κάλικα, έτσι ώστε να περάσει τα αέρια που χρειάζεται για να λειτουργήσει. Είναι τόσο απλό. Να συναρμολογήσουμε το όπλο, να δούμε όμως και τα εργονομικά του χαρακτηριστικά. Είναι πολύ εύκολο, πάρα πολύ απλό, γιατί δεν έχει εξαρτήματα να τοποθετήσουμε. Δηλαδή η κάνη είναι ένα ενιαίο κομμάτι. Το κλίστρο το βγάζουμε μόνο τη σκανδαλοθήκη, δηλαδή και το κλίστρο, αν χρειαστεί να καθαρίσουμε το όπλο. Επαναλαμβάνω, διαθέτει περιστροφική κεφαλή το κλίστρο. Έχει διπλούς εξολκείς, έτσι ώστε να γίνεται με πλήρης ασφάλεια η απομάκρυνση του κενού κάλικα. Να το συναρμολογήσουμε, να δούμε όμως και τα τεχνικά του, μάλλον τα εργονομικά του χαρακτηριστικά καλύτερα. Βλέπετε πόσο απλό είναι, πόσο γρήγορα συναρμολογείται και αποσυναρμολογείται. Βασικά, ουσιαστικά δεν χρειάζεται το καθάρισμα. Κάνει βέβαια όταν χρησιμοποιούμε το όπλο και ρίχνουμε φυσίγια, πρέπει πάντα να την καθαρίζουμε, έτσι. Λοιπόν, είπαμε για το κοντάκι ότι αυτό είναι ένα κύριο γνώρισμα κυρίως της Remington. Οι μικρές διαστάσεις του κοντακίου που ταιριάζουν σε όλες. Βλέπουμε ότι
η πάπια έχει μικρύνει σε μέγεθος και σε πάχος. Είναι πιο λεπτή. Δεν είναι αυτή ο ογκώτης πάπια που γνωρίζαμε στα παλιά όπλα αερίων. Έχει γίνει πολύ πιο λεπτή. Προσφέρει καλύτερο κράτημα ακόμα και σε εκείνους που δεν έχουν μεγάλες σε μέγεθος παλάμες. Έχει διπλά σκοπευτικά. Δηλαδή, έχει την ακίδα σκόπευσης και ενδιάμεση ακίδα σκόπευσης για να ευθυγραμμίζουμε πλήρως το όπλο. Το μοντέλο Pro, το Field Pro, είναι διαθέσιμο σε μήκη κανόν 71 εκατοστά. Να συμπληρώσω ότι υπάρχουν και ακίδες, μπορούμε να ανταλλάξουμε, οπτική σύνας σε διαφορετικά χρώματα. Τις δίνει στην πρίκα του όπλου η Remington, υπάρχουν δηλαδή διαθέσιμες και μπορείτε να τοποθετήσετε άλλου χρώματος όπως πράσινο, άσπρο, ένα ροζέ χρώμα. Τέλος πάντων, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την ακίδα που σας ταιριάζει περισσότερο στο μάτι, εκείνη που βλέπετε καλύτερα, εκείνη που αισθάνεστε καλύτερα όταν επομίζετε το όπλο. Να δούμε λοιπόν τα εργονομικά χαρακτηριστικά του όπλου. Είναι λεπτό. Έχει φύγει από τη φιλοσοφία των αμερικάνικων όπλων που ήταν πιο βαριά, πιο ογκώδης. Το βάρος του, αναλόγως στο μήκος της κάνης, είναι περίπου στα 3 κιλά και 300 γραμμάρια. Ξαρτάται βέβαια, μειώνεται αν η κάνη είναι κοντύτερη, αυξάνεται ανάλογα το μήκος της κάνης. Στο μοντέλο Field, στο συγκεκριμένο που κρατάω στα χέρια μου, τα διαθέσιμα μήκη κανόν είναι σε 71. Σε ό,τι έχει να κάνει με το Compact, δεν αλλάζει τίποτα. Τα τεχνικά χαρακτηριστικά είναι ακριβώς ίδια. Ό,τι είπαμε για το μοντέλο Pro Field ισχύει και για το μοντέλο Pro Compact. Με τη μόνη διαφορά ότι τα διαθέσιμα μήκη κανόν είναι σε 56 εκατοστά. Αν κάποιος δηλαδή θέλει ένα όπλο το οποίο να είναι πιο εύκολο για να το χειρίζεται μέσα στο πυκνό και αν θέλετε κατά κάτι πιο ελαφρύ, γιατί αυτή η διαφορά στο μήκος της κάνης οπωσδήποτε χαμηλώνει το βάρος το συγκεκριμένο. Είναι πολύ έξυπνα στημένο το όπλο γιατί είναι μελετημένο σε αρκετά σημεία. Εάν θα προσέξετε στα σημεία αυτά εδώ, υπάρχουν οπές, τρύπες, που είναι για τη διαφυγή των αερίων. Δηλαδή τα αέρια που δεν χρειάζονται για να λειτουργήσει ο μηχανισμός, τα διώχνει προς τα πάνω, μέσα από αυτές τις τρύπες εδώ δεξιά και αριστερά, στην πάπια πάνω, φεύγουν μέσα από αυτές τις οπές, gas escape ας τα πούμε. Έτσι λέγονται ουσιαστικά. Είναι λιτό, απλό, δεν έχει πάνω του, οι Αμερικάνοι δεν έχουν αυτή την αισθητική των Ιταλών, ας πούμε. Είναι πιο πρακτική, είναι πιο απλή. Αυτό που ζητάνε από ένα όπλο είναι να είναι αξιόπιστο, να ρίχνει καλά και αυτό τους προσφέρει η Remington. Άλλωστε αυτό προσφέρει η Remington πολλά χρόνια τώρα σε όλα τα όπλα. Το μοντέλο λοιπόν, το νέο Pro, V3 Pro, είτε στη μορφή του Compact είτε στη μορφή του Field, αν κάποιος το θέλει δηλαδή με 71 από ό,τι κάνει ή με 56 πόντους κάνει σε εκατοστά, είναι δική σας επιλογή καθαρά. Αυτά τα εξαρτήματα που συνοδεύουν το όπλο, η πρίκα του όπλου είναι μια κλειδαριά για τη σκανδαλώθηκη, είναι υποχρεωτική με βάση την αμερικάνικη νομοθεσία, ωστόσο υπάρχει σε όλα τα όπλα μέσα και μπορείτε να το επιοφιληθείτε και εσείς αυτό. Κλειδώνει στη σκανδάλη πάνω. Είναι οι διαφορετικού χρώματος ακίδες σκόπευσης οπτικής σύνας που μπορείτε να τοποθετήσετε εκείνη που σας αρέσει πάνω στο όπλο. 3 τσοκ 5 εκατοστά, μήκους 5 εκατοστών, 3 τσοκ που συνοδεύουν το όπλο. Φλάτζες αλλαγής κλίσεων. Κλειδί για τα τσοκ. Μειωτήρας που περιορίζει τη χωρητικότητα της αποθήκης σε 2 συν 1 φυσίγια στην θαλάμη, 3 συνολικά, με βάση την ελληνική νομοθεσία. Και υπάρχουν και οι αντάπτορες που ρυθμίζουν το μήκος στο κοντάκι. Αν θέλετε πιο κοντό, αν θέλετε πιο μακρύ, μπορείτε να προσθέσετε ένα από αυτούς τους αντάπτορες και ανάλογα να μικρύνετε το μήκος ή να μεγαλώσετε το μήκος στο κοντάκι. Τα όπλα καλύπτονται από 2 χρόνια εγγύηση καλής λειτουργίας. Υπάρχουν οδηγίες χρήσεως και στα ελληνικά. Η τιμή που ισχύει σήμερα με βάση
τα δεδομένα που υπάρχουν και μέχρι εξαντλήσεως του αποθέματος, η προτινόμενη τιμή από την εταιρεία είναι στα 1.490 ευρώ. Αυτό ισχύει μέχρι να αλλάξει πολιτική τιμολόγησης ή μέχρι εξαντλήσεως του αποθέματος, γιατί οι τιμές διαφοροποιούνται. Αυτό το βίντεο θα μείνει για αρκετά χρόνια, ας πούμε. Οι τιμές διαφοροποιούνται, γι' αυτό λέμε ότι για ένα χρονικό διάστημα ισχύουν οι τιμές αυτές, για να το ξεκαθαρίζουμε. V3 Pro. Το V3 έκανε το δικό του κύκλο. Ήταν ένα όπλο το οποίο παρουσίασε μια τεράστια καινοτομία σε ό,τι έχει να κάνει με τη λειτουργία αερίων. Είδατε πόσο απλοποιημένος είναι ο μηχανισμός. Το V3 Pro ήρθε να αντικαταστήσει το αρχικό V3, όχι σε ό,τι έχει να κάνει με τους μηχανισμούς λειτουργίας, αλλά με την κεραμική βαφή, το μεγαλύτερο σε μέγεθος λευγέ του κλίστρου, το μεγαλύτερο πλαϊνό κουμπί, το σύστημα cut-off και γενικότερα να ρετουσάρει λίγο το όπλο, αν και η Remington ακολουθεί μια πολύ συγκεκριμένη γραμμή στο να βγάζει απλά πρακτικά όπλα που έχουν ευκολία στο χειρισμό και πάνω απ' όλα βγάζουν καλές τουφεκές. Αυτό το φρόντισε να το κρατήσει και το κρατάει ακόμα και τώρα. Είδατε τα τεχνικά χαρακτηριστικά της κάνης, τα είπαμε αναλυτικά. Έχουμε μια κάνη η οποία είναι 18,6 η εσωτερική διάμετρο του κυρίου τμήματος, 6 εκατοστά κόνος συναρμογής, αχρωμίωτη κάνη, θαλάμι Magnum. Είναι μια συνταγή που την κρατάει πολλά χρόνια η Remington και δεν είναι λίγοι εκείνοι που την έχουν αντιγράψει για να καταφέρουν να πλησιάσουν την απόδοση των Remington.